Με απόλυτη επιτυχία στέφθηκε η διοργάνωση του Διεθνούς Μαραθωνίου Δρόμου και του αντίστοιχου Παγκυπρίου Πρωταθλήματος που έγινε την Κυριακή 29 Μαρτίου στη Λεμεσό. Ξεπέρασαν τις 60 οι συμμετοχές σε άνδρες και γυναίκες, Κύπρους και ξένους. Την όλη διοργάνωση του Διεθνή και Παγκυπρίου Μαραθωνίου Δρόμου ανέλαβε ο Γυμναστικός Σύλλογος Ολύμπια Λεμεσού. Στους άντρες, νικητής του Μαραθωνίου Δρόμου ήταν ο Αιθίωπας Γκεμπέλ Κασαχούν του Γυμναστικού Συλλόγου Παγκύπρια Λευκωσίας με χρόνο 2 ώρες 30 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα. Δεύτερη θέση για τον Μάικλ Κινάν του Γυμναστικού Συλλόγου Ολύμπια σε 2 ώρες 38 λεπτά και 58 δευτερόλεπτα, με τον Ελίν Τσιμγκόλτ, επίσης του Γυμναστικού Συλλόγου Ολύμπια, να τερματίζει τρίτος με 2:42.06. Στις γυναίκες, πρωτιά για τη Ρουμάνα Αλίνα Ινστουντόρα, η οποία πέτυχε μάλιστα εξαιρετικό χρόνο αφού έτρεξε την κούρσα σε 2 ώρες 46 λεπτά και 53 δευτερόλεπτα. Ρωσική υπόθεση ήταν η δεύτερη και τρίτη θέση, με τη Τατιάνα Πριπικίνα και Λαρίσα Γιουσαχίρα να πετυχαίνουν χρόνους 2:57.57 και 3:01.46 αντίστοιχα. Από κυπριακής πλευράς, στους άνδρες τον καλύτερο χρόνο πέτυχε ο Γιώργος Λουκαίδης, ο οποίος με 2:46.51 τερμάτισε στην έκτη θέση, ενώ στις γυναίκες την τέταρτη πήρε η Ιουλία Καναβά με 3:29.04. Αναλυτικά, τα αποτελέσματα σε άνδρες και γυναίκες ήταν τα εξής. Thank you.